Κάποτε, σε αυτήν εδώ την περιοχή, υπήρχε ένα ρέμα που ξεκινούσε από το βουνό και κατέληγε στη θάλασσα. Όταν ήρθαν οι πρόσφυγες, γύρω από το ρέμα δημιουργήθηκαν πολλές παράγκες. Τα παιδιά έπαιζαν μέσα στο ρέμα, πήγαιναν εκεί για να κυνηγήσουν βατράχια. Κάποιους χειμώνες το ρέμα φούσκωνε και παράσερνε τις παράγκες μέχρι τη θάλασσα. Τα παιδιά αρρώσταναν συχνά και πέθαιναν εδώ. Βλέπετε, στο Μεσοπόλεμο θέριζαν τα λοιμώδη νοσήματα. Άλλωστε, οι συνθήκες υγιεινής ήταν άθλιες. Δεν υπήρχαν ούτε αποχωρητήρια, ούτε πόσιμο νερό. Υπήρχε ένας νερουλάς που τριγύριζε στις γειτονιές με ένα κάρο και πουλούσε το πόσιμο νερό. «60 χρόνια έζησα στη Μαράγκα. Στη Μαράγκα έκανα 4 παιδιά. Είδα 3 παιδιά πέθαναν και έχω ένα παιδί τώρα. Άιτεν δε παραπέτανεν ψηλά στα υπουράνα». Γύρω από το ρέμα, σιγά σιγά, δημιουργήθηκαν πολλά εργοστάσια. Το μεγαλύτερο ήταν το εργοστάσιο των λιπασμάτων. Αργότερα, τα εργοστάσια αυτά δημιουργήθηκαν σε όλη την παραλιακή μετώπη. Οι άνθρωποι πήγαιναν να δουλέψουν εκεί από το πρωί, αχάραγα ακόμα, και σχολούσαν το απόβραδο. Άκουγες μόνο το αργόσυρτο βήμα τους καθώς επέστρεφαν στις παράγκες. Όμως και οι γυναίκες δούλευαν πολύ, όχι μόνο στα εργοστάσια, αλλά και στα υφαντουργεία που υπήρχαν στην ευρύτερη περιοχή του Πειραιά. Αυτοί εδώ ήταν οι άνθρωποι που δούλευαν στα λιπάσματα και στα σφαγεία. Εδώ δούλεψε και ο Μάρκος όταν ήρθε από τη Σύρα. Και καθώς κατηφορίζουμε προς τη θάλασσα και βλέπουμε μπροστά μας τα σφαγεία, από ένα ανοιχτό προσφυγικό παράθυρο ακούγεται αυτό. Κι αγορά ένα χασαπάκι με την ελίτσα και τα φρύδια τα σμικτά. Όταν με βλέπει και περνάω από μπροστά του, τη μαχαιρίτσα του στο κουτσουρό χτυπά. Όταν με βλέπει και περνάω από μπροστά του, τη μαχαιρίτσα του στο κουτσουρό χτυπά. Όταν ήμουν παιδί, έπαιζα στη σκιά μιας τσιμινιέρας. Γι' αυτό λοιπόν και αυτό εδώ το βιβλίο θέλω να το αφιερώσω σε όλα τα παιδιά που μεγαλώσαμε στη σκιά μιας τσιμινιέρας. Ξέρετε, οι περισσότεροι από εδώ, περισσότεροι άνθρωποι είχαν ένα όνειρο, να κάνουν ένα μακρινό ταξίδι. Δεν τα κατάφεραν οι πιο πολλοί. Μεγάλωσαν, δούλεψαν, υδροκόπησαν και πέθαναν σε αυτά εδώ τα χώματα. Παρότι ένα μέρος του βιβλίου γράφτηκε κατά τη διάρκεια εκπόνησης της διδακτορικής διατριβής μου, δεν είναι ένα επιστημονικό βιβλίο. Δεν είναι όμως και μια νουβέλα. Θα έλεγα ότι είναι ένα βιβλίο, ένα αφήγημα με πολύ καλή τεκμηρίωση. Στη σκιά της τσιμινιέρας.